Συνεχίζονται οι μάχες των μηχανημάτων του Δήμου Ναυπακτίας της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας αλλά και των μισθωμένων μηχανημάτων να αποκαταστήσουν τις ζημιές στην ορεινή Ναυπακτία. Βρισκόμαστε πριν το χωριό Κλεπά, εκεί όπου υπάρχει σε εξέλιξη το κατολιστικό φαινόμενο. Όπως μπορείτε και εσείς να δείτε, τα μηχανήματα προσπαθούν να ανοίξουν την πρόσβαση. Η Κλεπά, ναι, είχε υπογείως πιο πολλά νερά από το δικά μας. Λέγαν και πιο παλιά ότι αν κινδυνεύουμε εμείς μία φορά, η Κλεπά 10. Καλά, τι λέει. Απλώς σήμερα έμαθα εγώ ότι μπορεί να κατολιστήσει. Σήμερα το μάθα. Είναι τραγική, παιδιά. Τα σπίτια, οι κάτοικοι, δεν μπορώ να φανταστώ κάτι χειρότερο. Να φανταστείτε ότι ήταν 3-4 σπίτια, τα έχει πάρει όλα, μαγαζί εδώ, ο δρόμος κόπηκε, δεν έχει ρεύμα. Πότε θα αποκατασταθεί, όπως βλέπετε οι κολόνες είναι όλες κάτω, κανείς δεν ξέρει. Το Σαββατοκύριακο το περασμένο και σήμερα έχουμε Τετάρτη και ακόμη το χωριό είναι χωρίς ηλεκτρικό ρεύμα, χωρίς νερό και χωρίς κινητή τηλεφωνία. Εδώ ήταν ένα, το μαγαζί 2, 3, τρίτο σπίτι κάτω που έχουν καταποδιστεί τελείως. Και πάνω είναι το ρήγμα συνεχίζει μέχρι 150 μέτρα που είναι πολλά τα σπίτια. Τόσα χρόνια δεν έχω ξαναζήσει αυτό το χάλι που πάθαμε τώρα. Μεγάλη είναι πάει, το καταστάθηκαμε για ένα καινούριο σπίτι, διόροφο σπίτι. Άνοιξε χάος εκεί και δεν έχουν να παραγωγούνται τα πράγματα. Βρισκόμαστε στην κεντρική πλατεία του χωριού Κλεπά. Όπως μπορείτε και εσείς να δείτε, και εδώ η κατάσταση είναι τραγική. Πίσω μου μια μεγάλη ρογμή, η οποία σύμφωνα με τις δηλώσεις των κατοίκων μεγαλώνει μέρα με την ημέρα, καθώς το φαινόμενο, το κατολιστικό φαινόμενο, βρίσκεται ακόμη σε εξέλιξη. Το 1/4 του χωριού και ίσως περισσότερο δεν υπάρχει πια. Η καταστροφή είναι ολική. Πάρα πολλά σπίτια είναι με ρογμές και ίσως από αυτά πολλά ακατοίκητα. Έχουν εξαφανιστεί 4 σπίτια, 2 είναι υπό εξαφάνιση. Για τους κατοίκους του χωριού, τους μόνιμους κατοίκους του χωριού, η αγωνία είναι στο ύψιστο της βαθμό. Από ό,τι γνωρίζω εγώ, το χωριό είχε πριν από αρκετά χρόνια, είχε φαινόμενα τέτοια κατολίσθησης. Νομίζω ότι είναι και κατολιστέο το χωριό, έχει κριθεί κατολιστέο. Υπάρχουν από την μεριά του ΙΓΜΕ αναφορές προς την κοινότητα για άμεσα και επίγοντα μέτρα που έπρεπε να ληφθούν πριν από αρκετά χρόνια. Ιστορικές πηγές εδώ αναφέρουν αυτή την περιοχή εδώ που έχει χαθεί τώρα, που έχει εξαφανιστεί, την ονομάζαν κόμματα. Και ακόμα και στις μέρες μας ονομάζεται κόμματα. Μπορεί να είχε και το φαινόμενο αυτό να ήταν σε βάθος χρόνου. Βρισκόμαστε σε ένα από τα σπίτια τα οποία αιωρούνται. Όπως βλέπετε, το θεμέλιο έχει ξεκολλήσει. Η βάση του σπιτιού βρίσκεται στον αέρα. Το χώμα έχει υποχωρήσει. Τι να πεις. Καταστροφή. Πάμε κάτω. Τι να περιγράψει κανείς εδώ στην Κλεπά Ναυπακτίας, κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε επάνω από την κεντρική πλατεία. Εδώ βρισκόταν ένα σπίτι, αυτό που βλέπετε εδώ μπροστά μας. Μέσα σε μια νύχτα κάθισε. Υποχώρησε το έδαφος, παρασέρνοντας μαζί του και το σπίτι. Και η εικόνα είναι αυτή που βλέπετε.